Γεια σας. Είναι σήμερα 24 Οκτωβρίου του 2021. Εγώ είμαι ο Κωστής Παπαϊωάννου και αυτό που βλέπετε είναι το πέμπτο, νομίζω, το πέμπτο βίντεο σε αυτό το κανάλι που λέγεται περί εξουσίας και ιστορίας και ασχολείται ακριβώς με την εξουσία και με την ιστορία. Μέχρι στιγμής έχω πει διάφορα πράγματα, έχω μιλήσει για τον εαυτό μου, έχω μιλήσει για την άποψή μου για τον κόσμο, όλα αυτά πολύ γενικά, και έχω επισημάνει την έλλειψη θεωρίας. Θεωρώ δηλαδή ότι το πρόβλημα της κοινωνίας μας, της ελληνικής, όλων των κοινωνιών του κόσμου και της παγκόσμιας κοινωνίας είναι η έλλειψη μιας θεωρητικής αντίληψης, μιας θεωρίας για το ποιος είναι αυτός ο κόσμος και πού πηγαίνει. Λέγοντας επισημένοντας αυτή την ανάγκη και επιπλέον αναφερόμενος σε μία θεωρία που εγώ την θεωρώ κατάλληλη για τη σημερινή κοινωνία, που λέγεται το τέλος της εξουσίας, όπως την έχω ονομάσει εγώ. Δεν ξέρω πώς θα εξελιχθεί και τι όνομα θα μπορεί και αν χρειαστεί ποτέ να έχει όνομα αυτή η θεωρία, αλλά εν πάση περιπτώσει προς το παρόν εγώ αυτή τη θεωρία που θεωρώ κατάλληλη για τη σημερινή εποχή την ονομάζω το τέλος της εξουσίας. Κλείνοντας αυτό τον εισαγωγικό κύκλο, ας πούμε, σε αυτή την προσπάθεια, μπαίνω στην ουσία του πράγματος. Στην πραγματικότητα ανοίγει μια πόρτα στο χάος του σημερινού κοινωνικού φαινομένου με όλα τα φαινόμενα που το αποτελούν. Τι έχω να κάνω μέσα σε αυτό το χάος εγώ? Έχω να κάνω δύο πράγματα. Το ένα είναι με ό,τι έχω συνάγει ως τέτοια θεωρία, το τέλος της εξουσίας, θυμίζω, να προσπαθώ να εξηγήσω τα φαινόμενα που παρατηρώ και που τα παρατηρούμε όλοι από την άλλη μεριά, έτσι, και παρατηρώντας αυτά τα φαινόμενα να τα χρησιμοποιώ τις παρατηρήσεις μου και την ερμηνεία που τους δίνω σαν αφετηρία για να βελτιώσω τη θεωρία μου. Αυτό πρόκειται να κάνω και το αρχίζω τώρα. Να συνοψίσω τι είναι αυτή η θεωρία. Η θεωρία μου βασίζεται στο ότι η κοινωνία, μια κοινωνία, η ελληνική κοινωνία, άλλες κοινωνίες ή και η παγκόσμια κοινωνία είναι συστήματα. Δεν μπορούμε να τα θεωρήσουμε αλλιώς παρά μόνο σαν συστήματα. Τι σημαίνει σύστημα? Σημαίνει ένα πλήθος ατόμων ζωντανών, όπως είναι ο άνθρωπος, όπως είναι ένα ζώο, και ατόμων ας πούμε άψυχων που βρίσκονται σε σχέση μεταξύ τους. Θα προσθέσω μια λέξη, που βρίσκονται σε επικοινωνία μεταξύ τους. Θεωρώ ότι κάθε σχέση είναι μια επικοινωνία. Δηλαδή, τι θα πει επικοινωνία? Ότι το ένα μέλος της σχέσης επηρεάζει το άλλο και επηρεάζεται από το άλλο. Αυτή η επίρρεια είναι επικοινωνία στην πραγματικότητα. Δεν είναι μια απλώς σχέση, είναι μια επικοινωνία. Πάνω σε αυτήν τη λογική λοιπόν λέω ότι το κοινωνικό σύστημα, η κοινωνία, το κοινωνικό σύστημα είναι ένα ζωντανό σύστημα ατόμων, ανθρώπινων ατόμων που βρίσκονται σε σχέση, δηλαδή σε επικοινωνία μεταξύ τους. Η ανθρώπινη κοινωνία, δηλαδή όλες οι κοινωνίες του κόσμου και η ανθρωπότητα ως κοινωνία και ως σύστημα, διαφέρει από τις κοινωνίες των ζώων. Κατά τι? Κατά το γεγονός ότι στην επικοινωνία τους τα άτομα της κοινωνίας
επικοινωνούν διαλόγου. Επικοινωνούν γενικά, όπως επικοινωνούν ακόμα και τα άψυχα πράγματα μεταξύ τους. Τα ανθρώπινα συστήματα, οι κοινωνίες, έχουν κάτι διαφορετικό από τις κοινωνίες των ζώων. Τι είναι αυτό? Ο λόγος. Ο λόγος. Κάποια στιγμή κάποιο ζώο απέκτησε αυτή την ικανότητα του λόγου. Δεν εξέπεμπε άναρθρες κραυγές που όμως είχαν τη σημασία τους, αλλά εξέπεμπε κραυγές που συμβόλιζαν κάτι το πραγματικό. Ο άνθρωπος που το έκφραζε μέσω μιας κραυγής ειδικής που ήταν λόγος, το αποθήκευε στο σώμα του, σε ένα εργαλείο του σώματός του. Αυτό λοιπόν αυτό το εργαλείο εκδηλώνεται σαν συνείδηση. Δεν ξέρω πού εδράζεται αυτή η συνείδηση, αλλά ο άνθρωπος έχει αυτό το ειδικό εργαλείο που είναι η συνείδηση. Και με βάση τη συνείδηση, στην κοινωνία, ο άνθρωπος σχηματίζει ένα επίσης αφηρημένο κοινωνικό σύστημα, ενσωματωμένο στο πραγματικό σύστημα που είναι ο ίδιος, που είναι, ας το πούμε, συμβολικό κοινωνικό σύστημα. Υπάρχει λοιπόν ένα συμβολικό κοινωνικό σύστημα που είναι οι συνειδήσεις των ατόμων μεταξύ τους, συνδεδεμένες μεταξύ τους, σε ένα σύνολο που αντιστοιχεί με το σύνολο των πραγματικών ανθρώπων, που είναι των πραγματικών ατόμων, που είναι οι άνθρωποι. Αυτή είναι η βάση της θεωρίας, του τέλους της εξουσίας. Συνοπτικά, αυτό το σύστημα του ανθρώπου έχει μια διάρκεια και θα έχει άλλη μία. Θα διαρκέσει μερικές εκατοντάδες χιλιάδες χρόνων. Σήμερα είμαστε, ας πούμε, στη μέση αυτής της άγνωστης ιστορίας του ανθρώπου. Όσο απέχουμε από την αρχή, ας πούμε ότι απέχουμε και από το τέλος. Βέβαια αυτό θα ανακαθοριστεί όταν δούμε ποιο θα είναι το τέλος αυτής της ανθρωπότητας, που μπορεί να είναι και σήμερα, έτσι όπως έχουν καταντήσει τα πράγματα. Αυτό λοιπόν είναι ο κύκλος του ανθρώπινου συστήματος πάνω στη γη. Τι λέει λοιπόν αυτή η θεωρία? Αυτή η θεωρία που λέγεται το τέλος της εξουσίας, τι υποστηρίζει? Υποστηρίζει ότι σε αυτό το διάστημα που ζούσε και θα ζήσει ο άνθρωπος, υπάρχει ένα μικρότερο διάστημα στο οποίο στη συνείδησή του προστίθεται μία έννοια. Είναι η έννοια της ιδιοκτησίας. Μέσα σε όλα τα πράγματα που μπορεί να λέει και να θεωρεί, ο άνθρωπος θεωρεί ότι κάτι είναι δικό του. Αυτό το φλιτζάνι, παραδείγματος χάρη, είναι δικό μου. Αυτό τα ζώα δεν μπορούν να το πούνε. Μπορεί να συμπεριφέρονται σαν κάτι να είναι δικό τους, αλλά δεν είναι αυτό η ανθρώπινη επικοινωνία που λέει αυτό το φλιτζάνι είναι δικό μου. Αρχίζει λοιπόν αυτή η έννοια να υπάρχει, η οποία έννοια σήμερα υπάρχει ακόμα και είναι χρήσιμη, λέω εγώ, αλλά κάποια στιγμή θα πάψει να υπάρχει, όπως και στα ζώα. Θα πάψει να υπάρχει η έννοια αυτό είναι δικό μου. Δεν θα χρειάζεται να το πει. Γιατί χρειάζεται να το πει είναι ένα άλλο ζήτημα.
Στο διάστημα λοιπόν της ζωής του ανθρώπου, από την αρχή της μέχρι το τέλος της και της ανθρώπινης κοινωνίας, ο άνθρωπος κάποια στιγμή σχηματίζει αυτή την αντίληψη. Αυτό είναι δικό μου. Σε ένα μικρότερο διάστημα που ο άνθρωπος δεν περιορίζεται στο να λέει το φλιτζάνι είναι το δικό μου, αλλά και ένας άλλος άνθρωπος είναι επίσης δικός μου, είναι ιδιοκτησία μου. Άρα ο άνθρωπος ξεχωρίζει επιπλέον από τα υπόλοιπα ζώα, γιατί έχοντας αυτό το ειδικό πράγμα που λέγεται λόγος, μπορεί να λέει αρχικά αυτός ο άνθρωπος όχι μόνο αυτό το φλιτζάνι είναι δικό μου, αλλά από κάποια στιγμή και πέρα να λέει αυτός ο άνθρωπος είναι δικός μου. Αυτό είναι λοιπόν η εξουσία. Αυτό είναι το διάστημα κατά το οποίο υπάρχει η εξουσία. Αυτή η ειδική έννοια που λέγεται εξουσία, που είναι η ιδιοκτησία ανθρώπου από άνθρωπο. Έχουν αντιρρήσεις όσοι το έχουν ακούσει αυτό, εγώ επιμένω. Η ιδιοκτησία σημαίνει την ιδιοκτησία ανθρώπου από άνθρωπο. Πόσο είναι αυτό το διάστημα? Αυτό το διάστημα είναι, κατά τη γνώμη μου, μέσα στα εκατοντάδες χιλιάδες χρόνια που υπάρχει και που θα υπάρξει η κοινωνία, αυτό το διάστημα είναι 4.000 χρόνια. Το λέω αυθαιρέτως, αλλά δεν πέφτω και πολύ έξω. Αυτό το διάστημα λοιπόν διαρκεί 4.000 χρόνια και τώρα έφτασε στο τέλος του. Αυτό λέει η ιστορία. Αυτό λέει η θεωρία μου. Σε ό,τι αφορά την αντίληψη, τη θεωρητική για το τι είναι ο άνθρωπος. Ο άνθρωπος λοιπόν είναι ένα ζώο, το οποίο ζει μέσα σε ένα σύστημα κοινωνικό που είναι η κοινωνία, και ο άνθρωπος στην επικοινωνία του έχει μια ειδική έννοια που λέγεται έχω ιδιοκτησία, έχει μια ειδική έννοια που λέγεται έχω και ιδιοκτησία ενός ανθρώπου, και αυτό το διάστημα το τελευταίο είναι 4.000 χρόνια. Αυτή είναι η θεωρία μου. Και σήμερα τελειώνει, αυτό έχει σημασία. Τώρα, γιατί τελειώνει? Για να το πάω λίγο πίσω. Αυτό το σύστημα το δεύτερο που συνδέει συνειδήσεις είναι το λεγόμενο, για μένα, για τη θεωρία αυτή που λέω, είναι το θεσμικό κοινωνικό σύστημα. Άρα η κοινωνία του ανθρώπου αποτελείται συγχρόνως από δύο συστήματα, μπλεγμένα αξεδιάλυτα μεταξύ τους, θα δούμε όμως πώς, από τα οποία το ένα είναι το πραγματικό κοινωνικό σύστημα που συνδέει τους ανθρώπους σαν πραγματικά όντα, και το δεύτερο κοινωνικό σύστημα είναι αυτό που συνδέει τις συνειδήσεις των ανθρώπων σαν αφηρημένα, μη πραγματικά σχήματα, συμβολισμούς, συμβολικά σχήματα. Γιατί τελειώνει αυτό το σύστημα? Γιατί τελειώνει λοιπόν αυτή η εξουσιαστική κοινωνία, αυτό το εξουσιαστικό κοινωνικό σύστημα σήμερα? Αυτό το ίδιο έχει την ιστορία του. Και η ιστορία του έχει μια αρχή και έχει και τέλος καταρχήν. Έτσι κι αλλιώς, ό,τι έχει αρχή έχει και τέλος. Αλλιώς δεν έχει αρχή. Σε αυτό το διάστημα των 4.000 χρόνων, επίσης σχηματικά και συνοπτικά, και ξαναλέω, αυτά όλα είναι ισχυρισμοί. Δεν πρόκειται να πω αποδείξεις. Αν θέλει κανείς τα θεωρεί αληθινά, αν θέλει τα θεωρεί ψέματα. Δικό τους του λογαριασμός. Εγώ όμως ισχυρίζομαι ότι είναι αληθινά, ότι έχουν μια αξία να τα χρησιμοποιήσουμε, να τα σκεφτόμαστε κτλ. Πάει και αυτό. Λοιπόν, γιατί τελειώνει αυτό το σύστημα? Από τότε που άρχισε πώς? Με την κυριολεκτική σημασία αυτής της έννοιας.
ο άνθρωπος, ένας άνθρωπος πράγματι μπορούσε να είναι ιδιοκτήτης, να έχει την ιδιοκτησία άλλων ανθρώπων. Ήταν δουλοκτήτης, λέγαμε. Αυτό ήταν η κυριολεκτική ιδιοκτησία του ανθρώπου από άνθρωπο. Αυτό το διάστημα τελειώνει κάποια στιγμή, γιατί με τη δουλοκτητική κοινωνία οι άνθρωποι αναπτύξανε ένας όρος επίσης που εγώ τον λέω τεχνικά. Δεν ισχυρίζομαι ότι έχει μια σημασία η ανάπτυξη, να αναπτυχθούμε, να μην αναπτυχθούμε, λέμε σήμερα κτλ. Ας το αφήσουμε αυτό. Εξελίχθηκε λοιπόν ο άνθρωπος, αναπτύχθηκε, αλλά εξελίχθηκε με τη δουλοκτητική κοινωνία μέχρι σε ένα διάστημα όπου αυτό το σύστημα που δημιουργήθηκε, το πραγματικό σύστημα πια, που δημιουργείται υπό το φως αυτής της θεωρίας, δεν μπορεί να συνεχίσει να υπάρχει κάτω από το βάρος πια αυτής της θεωρίας που έχει καταστεί ανεπαρκής, ακατάλληλη για το σύστημα αυτό που δημιούργησε η ίδια η κοινωνία μέσω του θεσμικού της συστήματος. Περνάμε λοιπόν σε μια δεύτερη φάση, χοντρικά, τη φεουδαρχία, που κι αυτή αναπτύσσει τις ικανότητες των ανθρώπων, τις ικανότητες της κοινωνίας και τις δυνατότητες της κοινωνίας και τις γνώσεις της κοινωνίας σε ένα άλλο διάστημα. Το πραγματικό κοινωνικό σύστημα λοιπόν αναπτύσσεται επίσης σε ένα μεγάλο διάστημα και φτάνει να μην μπορεί να βολευτεί κάτω από αυτή τη θεωρία. Επίσης. Και αλλάζει το θεσμικό σύστημα, η θεωρία των ανθρώπων και γίνεται και μπαίνει σε ένα τρίτο στάδιο που είναι αυτό που λέμε καπιταλισμός, η αστική κοινωνία, η κοινωνία όπου η άρχουσα τάξη είναι η αστική τάξη. Δεν μιλάω εδώ για τις τάξεις, θα μιλήσω κάποια στιγμή πολύ σοβαρά για αυτό το ζήτημα. Μιλάω απλώς για το γεγονός ότι και το καπιταλιστικό σύστημα, αυτό που το λέμε καπιταλιστικό σύστημα, καλός ή κακός κατά τη γνώμη μου δεν έχει καμιά ιδιαίτερη σημασία, αυτό το σύστημα φτάνει στη σημερινή εποχή. Έχει δημιουργήσει ένα πραγματικό σύστημα, αυτό που ξέρουμε και βλέπουμε γύρω μας. Και το ερώτημα είναι, βολεύεται αυτή η κοινωνία, μπορεί να πάει παρακάτω με το εξουσιαστικό σύστημα? Κατά τη γνώμη μου όχι. Γιατί το πραγματικό σύστημα έχει ξεπεράσει το θεσμό της εξουσίας. Έχει ξεπεράσει αυτό το θεσμικό σύστημα. Δεν βολεύεται όχι κάτω από το συγκεκριμένο θεσμό και άρα μήπως πρέπει να κάνουμε έναν άλλο θεσμό, μια άλλη συνείδηση των ανθρώπων η οποία πάλι να έχει όμως την εξουσιαστική σχέση σαν βασική, αλλά από εκεί και πέρα θα συνεχίσει να υπάρχει αυτό το συμβολικό σύστημα του ανθρώπου για να επιβιώσει η ανθρωπότητα, αλλά όχι σαν εξουσιαστικό συμβολικό κοινωνικό σύστημα, όχι σαν θεσμός δηλαδή. Αυτό είναι το τέλος της εξουσίας. Έχει τελειώσει με την εξουσία το πραγματικό κοινωνικό σύστημα και μας έχει μείνει καπέλο το θεσμικό κοινωνικό σύστημα που είναι όσο πάει και πιο εξουσιαστικό. Δεν είναι όσο πάει και πιο ταξικό, ισχυρισμός είναι αυτός. Αλλά είναι όσο πάει όλο και πιο εξουσιαστικό, ενώ δεν έχει βάση να υπάρχει εξουσία. Όλο και περισσότερο οι άνθρωποι βασίζονται με αυτόν τον τρόπο σε μια χήμερα που είναι ότι υπάρχει εξουσία. Ότι μπορούν να έχουν εξουσία πάνω σε άλλους ανθρώπους. Και θα μπορούσα να τελειώσω εδώ, γιατί μόνο μια ματιά να ρίξει κανείς στο εξουσιαστικό σύστημα έτσι όπως υπάρχει σήμερα, καταλαβαίνει ότι πρόκειται για μια συνολική, ανόητη και κυρίως καταστροφική φάρσα.
Δηλαδή δεν είναι τα μεγάλα γεγονότα, όπως λέει ο Μάρξ την 18η Μπριμέρ, δεν είναι τα μεγάλα γεγονότα που παρουσιάζονται σε δεύτερη φορά σαν φάρσα, αλλά είναι η ίδια ιστορία του ανθρώπου, της ανθρώπινης κοινωνίας, της ανθρωπότητας, που πια είναι μία φάρσα επικίνδυνη και καταστροφική. Και θα πω, και τελειώνω με αυτό, δύο βασικά παραδείγματα. Το ένα είναι ο κορονοϊός, όχι ο κορονοϊός ο ίδιος, ο κορονοϊός ο ίδιος και η ίωσή του είναι μέσα στο πραγματικό κοινωνικό σύστημα. Σήμερα η πραγματικότητά μας, όπως πάντα, είχε και αρρώστιες, τι να κάνουμε, είχε και δυστυχήματα. Η αντιμετώπιση του κορονοϊού είναι το παράδειγμα. Το ένα παράδειγμα είναι αυτό. Το άλλο παράδειγμα είναι η πολεμική σύραξη, που απειλείται και βέβαια γίνεται σε μερικούς τόπους της κοινωνίας. Ο πόλεμος είναι αυτό ακριβώς το πράγμα που επιθυμούσε το τέλος του η κοινωνία από την πρώτη στιγμή. Σήμερα έχει τη δυνατότητα. Το πραγματικό κοινωνικό σύστημα δεν έχει ανάγκη από τον πόλεμο. Δεν έχουν ανάγκη οι άνθρωποι στις σχέσεις τους να πολεμάνε ο ένας τον άλλον ή οι κοινωνίες να πολεμάνε η μία την άλλη για να διεκδικήσουν τον ζωτικό τους χώρο, Χίτλερ, ή να διεκδικήσουν τα μέσα προς το ζήν που πρέπει να τα πάρουν από κάποιον άλλον. Σήμερα υπάρχει η ευχή αυτή που ήταν χριστιανική, επιγής ειρήνη, είναι από την άποψη της πραγματικότητας έχει γίνει, πώς το λένε, μας την έδωσε ο Θεός τελικά αυτή την έρμη, την ειρήνη επιγής στο πραγματικό μας κοινωνικό σύστημα. Και εμείς τι κάνουμε? Δεν είμαι θεοσεβούμενος, δεν είναι εκεί το πρόβλημα, έτσι, αλλά δεν απορρίπτω και τη θρησκεία σαν βλακεία, έτσι. Σήμερα λοιπόν το αίτημα της ειρήνης που είναι από την πρώτη στιγμή του ανθρώπου δεδομένο, επιθυμητό, έχει συμβεί, γιατί έχει συμβεί το τέλος της εξουσίας και δεν μπορεί να τελειώσει, αντίθετα απειλεί να καταστρέψει την κοινωνία, γιατί ακριβώς υπάρχει ακόμα ο θεσμός που είναι η εξουσία. Το δεύτερο παράδειγμα είναι, ξαναγυρίζω στον κορονοϊό, στην αντιμετώπιση του. Ξεκινήσαμε με τη χαρά ότι εδώ μπορούμε να αντιμετωπίσουμε τον ιό σαν ανθρωπότητα, γιατί είμαστε όλοι μια ειρηνική ανθρωπότητα, είμαστε φύλλα του ίδιου δέντρου, λέγανε οι Κινέζοι. Είμαστε πώς το λέγανε, κύματα της ίδιας θάλασσας, και φτάνουμε σήμερα τι? Όχι απλώς να κατηγορούμε η μία κοινωνία δια των αντιπροσώπων τους βέβαια, οι οποίοι είναι ό,τι βλακωδέστερο υπάρχει σε αυτόν τον κόσμο, αλλά δεν είναι καθόλου τυχαίο ότι σήμερα ό,τι βλακωδέστερο υπάρχει στον κόσμο βρίσκεται στην ηγεσία της κοινωνίας. Αυτοί λοιπόν οι αυθεντίες που κυβερνάνε τον κόσμο καταλήξανε να πολεμάνε η μία την άλλη ακόμα και σε αυτό το επίπεδο. Δηλαδή να έχουν, ενώ η υγεία είναι το δεύτερο πράγμα που ευχότανε η κοινωνία για τον εαυτό της και για κάθε άνθρωπος για τον εαυτό του, υγεία πρώτα απ' όλα λένε στις ευχές,
να το πραγματοποιήσει και έχει τα μέσα να το πραγματοποιήσει, δεν το πραγματοποιεί, δεν το κάνει πραγματικότητα για να ζήσουμε μια ευτυχισμένη, υγιή και ειρηνική ζωή. Γιατί υπάρχουν ακόμα οι θεσμοί της εξουσίας. Αυτή είναι η πρώτη προσέγγιση λοιπόν που μπορώ να κάνω σήμερα και τελειώνω εδώ. Αν με ακούσατε, αυτό θα το ανεβάσω βρέξει χιονίσει, γιατί έχω γράψει άλλα 5 τουλάχιστον βίντεο για αυτό το πράγμα και δεν τα ανεβάζω γιατί τα βρίσκω, όχι ότι αυτό το βρίσκω καλό, γιατί τα βρίσκω όλα χάλια. Αυτό όμως θα το ανεβάσω, χάλια ξεχάλια θα το ανεβάσω. Ευχαριστώ αν έχετε το κουράγιο που τα βλέπετε αυτά, για όποιος τα βλέπει, συνιστώ να τα βλέπετε, όσο και να είναι χάλια, και θα συνεχίσω αργότερα. Γεια σας. Θα συνεχίσω αργότερα και πιο συχνά όμως. Ελπίζω κάποια στιγμή να φτάσω κάθε Δευτέρα να έχω ένα βίντεο που να λέει κάτι σοβαρό. Γεια σας.